I just had to let you know you're mine. Γεια σας, τι κάνετε, πως είστε, ελπίζω να είστε όλοι καλά. Είμαι η Δέσποινα, έχετε καιρό να με δείτε και έχω κι εγώ καιρό να κάτσω έτσι να σας μιλήσω, γιατί έχει εδώ και 2 εβδομάδες. Βλέπετε vlog, εν τέλει εκεί θέλω να καταλήξω. Οπότε, επειδή σήμερα το βίντεο εμένα τουλάχιστον φαίνεται πολύ ενδιαφέρον, ελπίζω να σας φαίνεται και εσάς, πάρτε το καφέ σας. Βασικά αυτός είναι γαλλικός κρύος, έχετε ξαναδοκιμάσει? Όχι, αλλά να δοκιμάσετε. Και εγώ είμαι ψυχολογικά ηλίθια γιατί πίνω κρύο γαλλικό. Μόνο εγώ τα κάνω αυτά. Πάμε να ξεκινήσουμε λοιπόν. Τι δείχνει η μέρα της εβδομάδας που γεννήθηκες ανάλογα με την προσωπικότητά σου? Λοιπόν, τώρα παιδιά θα μάθετε. Αυτό νομίζω είναι σε φάση σαν τα ζώδια, κάτι τέτοιο φαντάζομαι. Για να δείτε αν όντως η προσωπικότητά σας ταιριάζει με τη μέρα που γεννηθήκατε, για να δείτε αν ισχύει ή αν δεν ισχύει, ή αν ισχύουν κάποια πραγματάκια, αν δεν ισχύουν πολλά πραγματάκια, αν ισχύουν λίγα κτλ. Δεν θέλω να σας ζαλίζω πολύ να μιλάμε στην αρχή γιατί και εμένα με κουράζει, οπότε πάμε να ξεκινήσουμε! Αν έχετε γεννηθεί Δευτέρα, αυτό σημαίνει ότι είστε πιο εσωστρεφείς σαν χαρακτήρες, δηλαδή δεν είστε πολύ κοινωνικοί, δεν μιλάτε πολύ, τα κρατάτε όλα μέσα σας κτλ. Είστε συναισθαλμένος ή συναισθαλμένοι, εντάξει, αλλά καλόκαρδοι ή καλόκαρδος, πρόθυμοι, πρόθυμος κτλ. Θέλετε να προσφέρετε και αν σας ζητηθεί κάποια βοήθεια θα ανταποδώσετε και θα πάτε να βοηθήσετε τέλος πάντων τον άνθρωπο που σας χρειάζεται. Μοιάζεστε πάρα πολύ για τους δικούς σας ανθρώπους, την οικογένειά σας, τους φίλους σας, τους συγγενείς και δεν είστε καθόλου εγωιστές. Νομίζω ότι όσοι έχετε γεννηθεί Δευτέρα, εγώ σας έχω συμπαθεί, σας έχω βάλει μέσα στην καρδιά μου, αν ισχύουν όλα αυτά, γιατί πραγματικά Δευτεράκια είστε πολύ καλά. Όσοι έχετε γεννηθεί Τρίτη λοιπόν, έχετε τη στόφα του ηγέτη. Κατάλαβα, δεν αρχίσουμε καθόλου καλά. Είστε έξυπνοι, με ισχυρό ένστικτο και πάνω απ' όλα γενναίοι. Μπράβο παιδιά, χαίρομαι πάρα πολύ για εσάς. Έχετε πολύ θάρρος μέσα σας, ακόμα και σε πράγματα που φοβούνται ή αμφιβάλλουν για την έκβασή τους. Αυτό δεν το πολύ κατάλαβα, τη λέξη την έκβαση δεν την έχω στο λεξιλόγιο μου, αλλά λογικά είναι κάτι καλό, υποθέτω. Είστε μεγαλόκαρδοι. Πρώτα απ' όλα είσαι καλόκαρδη. Είσαι καλόκαρδη και τρίτον έχεις καλή καρδιά. Συγγνώμη, το δεύτερο ποιο ήτανε? Η καλοκαρδοσύνη σου. Γενναιόδοροι, αλλά δεν έχετε υπομονή μερικές φορές. Κακό αυτό, ψάξτε το. Εδώ γελάω γιατί ξέρω κάποιον που έχει γίνει Τρίτη. Με την υπομονή, πρέπει κάτι να γίνει. Ωραία. Τετάρτη, τρίτη μέρα της εβδομάδας και τι είστε σαν προσωπικότητες εσείς που έχετε γεννηθεί την Τετάρτη? Ο Ερμής κυβερνά την Τετάρτη. Γι' αυτό, άτομα που έχουν γεννηθεί Τετάρτη είναι εύστροφα, επικοινωνιακά και λογικά. Όταν σκέφτεστε με τη λογική δεν σκέφτεστε με την καρδιά, συναισθηματικά δηλαδή κτλ. Αυτό είναι καλό γιατί και εγώ με τη λογική σκέφτομαι τις περισσότερες φορές τουλάχιστον, όσο και αν παλεύει το συναίσθημα και από μέσα μου. Δεν χαρακτηρίζεσαι από καλλιτεχνικές τάσεις, δηλαδή δεν σας αρέσει καλλιτεχνικά πράγματα κτλ. Μουσική, ζωγραφική, χορός, εντάξει αυτό και αυτό. Έχετε όμως έφεση στα μαθηματικά, στις επιστήμες γενικά και οξία αντίληψη. Η αντίληψή σας είναι πάρα πολύ σωστή και πάρα πολύ καλή. Είναι καλή στις δημόσιες σχέσεις και λύνετε γρίφους και σπαζοκεφάλια. Εσείς οπότε έχουμε καταλάβει είστε θετικοί. Θετική. Οπότε καταλάβατε, είστε μαθηματικοί. Τέλος. Τετάρτη έχεις γεννηθεί. Ή θα γίνεις μαθηματικός. Τέλος. Πέμπτη ή τέταρτη μέρα της εβδομάδας. Πέμπτη ή τέταρτη μέρα της εβδομάδας. Κάψιμο. Όσοι έχουν γεννηθεί Πέμπτη, εγώ δηλαδή έχω γεννηθεί Πέμπτη, να δούμε λίγο ένα λεπτό αν ισχύουν αυτά τα πραγματάκια που θα πούμε τώρα. Λοιπόν, λέει ότι οι άνθρωποι που έχουν γεννηθεί Πέμπτη είναι σχεδόν πάντα χαρούμενοι. Ωραία. Ενθουσιώδεις και δεν χάνουν την αισιοδοξία τους ακόμη και όταν οι περιστάσεις φαίνονται αρνητικές ή δυσάρεστες. Λοιπόν, τώρα θα μιλήσω εδώ για την Πέμπτη λίγο παραπάνω γιατί γεννήθηκε η Πέμπτη, οπότε ναι. Χαρούμενοι, ενθουσιάζομαι κτλ. Ενθουσιάζομαι, εντάξει τα λέω τώρα. Είμαι αισιόδοξη, ναι, ισχύει αυτό, αλλά ακόμα και όταν οι περιστάσεις φαίνονται αρνητικές ή δυσάρεστες.
Προσπαθώ, αν και μέσα μου πραγματικά μπορεί να έχω προτάξει το κλάμα, αλλά δεν θα το βγάλω προς τα έξω αυτό. Ισχύει, οπότε ναι, ισχύει. Είναι γεμάτη ζωντάνια και πάθος για οτιδήποτε αγαπούν και μπορεί να τους πάει στην κορυφή ή και στον πάτο. Ναι, τέλειο! Είναι όμως ο τρόπος που εκφράζουν τον εαυτό τους και την αγάπη τους. Ναι, ισχύει. Δεν ξέρω για εσάς, άμα τη μέρα έχετε γεννηθεί μέχρι τώρα που έχω πει, αλλά τουλάχιστον για μένα ισχύει. Βέβαια, εγώ ξέρω ότι είμαι και χρυσούζα που γεννήθηκα Πέμπτη, δεν ξέρω για ποιο λόγο, αλλά το νιώθω βαθιά μέσα μου. Μπορεί και να μην είναι. Αλλά αν έχετε γεννηθεί Πέμπτη, κάποιοι από εδώ μέσα που με παρακολουθούν, αφήστε ένα σχόλιο από κάτω τώρα, παιδιά, μην φοβάστε, δεν θα σας βρίσω. Εγώ χαίρομαι όταν με σχολιάζετε από κάτω, πραγματικά. Γεια σας, έγινε μια διακοπή και ήρθα εγώ έτσι από την επόμενη μέρα. Γιατί βλέπετε έχω αλλάξει μπλούζα, το μαλλί μου μουσκωμένο γιατί μόλις βγήκα από το μπάνιο. Επειδή ξέχασα εχθές που γύριζα το βιντεάκι να πω την Παρασκευή την προσπέρασα. Ο λόγος δεν ξέρω ποιος ήταν και που έκανα επεξεργασία. Βλέπω ότι από την Πέμπτη έφυγα στο Σάββατο και λέω: όπα κάτσε, είμαι μια μέρα εδώ πέρα. Οπότε είμαι εδώ για να την πω. Αν έχεις γεννηθεί Παρασκευή, είσαι πολύ διαισθητικός σε οτιδήποτε αφορά τους άλλους ανθρώπους. Έχεις μια ποιότητα και συχνά συγχωρείς, συμπάσχεις και βοηθάς όσους έχουν ανάγκη. Είναι πάρα πολύ καλό αυτό. Ωραία, Παρασκευούλα, την κρατάμε. Ένα λάτωμά σας όμως είναι η τεμπελιά, οι τεμπέληδες. Κρίμα, παιδιά, αυτό δεν είναι καλό. Γι' αυτό χρειάζεται συχνά ένα κίνητρο για να ενεργοποιηθείτε. Να βγάλετε την έντονη δημιουργική πλευρά που αναμφισβήτητα έχετε. Έχετε δημιουργική πλευρά, απλά βαριέστε να βγάλετε γιατί είστε τεμπέληδες. Δεν πειράζει, το προσπερνάμε και το ξεπερνάμε. Τώρα συνεχίστε να βλέπετε το βίντεο με τα ρούχα που ήμουν χθες. Το Σάββατο κυβερνάτε από τον χρόνο. Έχεις μία σοφία ανεξάρτητα από την ηλικία σου. Σαββατογεννημένοι κτλ. Οι Σαββατογεννημένοι, νομίζω, δεν ξέρω, λένε ότι είναι χρυσούζιδες ή καλότυχοι, λένε ότι είναι ψέματα. Καλότυχοι είναι οι Σαββατογεννημένοι. Γενικά είσαι ήπιον τόνων, πολύ αφοσιωμένος, υπεύθυνος και εμπνέεις τους γύρω σου. Πολύ καλό αυτό, ωραίο το Σαββατάκι, ωραίο. Είσαι τρομερά ντροπαλός ή ντροπαλή, σου λείπει ο αυθορμητισμός, αλλά έχεις πολύ μεγάλη καρδιά. Σαββατογεννημένοι αν είστε, οπότε να ξέρετε ότι σας λείπει ο αυθορμητισμός. Αλλά όλα τα υπόλοιπα είναι πάρα πολύ καλά. Είστε αφοσιωμένοι, υπεύθυνοι. Καταπληκτικά. Ωραία είστε εσείς που γεννηθήκατε το Σάββατο. Χαίρομαι. Αν έχετε γεννηθεί Κυριακή, που είναι η τελευταία μέρα της εβδομάδας, να ξέρετε πως η Κυριακή κυβερνάτε από τον ήλιο. Οπότε αυτό τι σημαίνει? Αυτό σημαίνει ότι όσοι γεννηθήκατε Κυριακή είστε πολύ λαμπεροί, δημιουργικοί και τολμηροί. Δεν φοβάστε, δεν κολλώνετε πουθενά, έτσι, φορά και ό,τι γίνει. Έχετε μεγάλο ταλέντο στα καλλιτεχνικά. Τέλειο! Εγώ γιατί χάρηκα, αφού την Πέμπτη γεννήθηκα. Είναι περήφανοι, κοινωνικοί. Τέλεια! Θα γίνουμε ρελίλοι. Κοινωνικοί. Jesus, βγήκαν πάρα πολύ έξω. Κοινωνικοί. Εξωστρεφείς και τους αρέσει να κάνουν καινούριους φίλους. Τέλειο. Μπήκαμε πάλι μέσα. Έχουμε γίνει ριζίλοι σε όλο τον κόσμο. Γιατί έχουμε πάει με γείτονες. Τέλος πάντων, δεν πειράζει. Οπότε και όσοι γεννηθήκατε Κυριακή είστε πάρα πολύ καλά, παιδιά, νομίζω. Ψάξτε ποια μέρα έχετε γεννηθεί στο ημερολόγιο, αν δεν θυμάστε ή δεν ξέρω πότε το γράφει. Ναι. Αυτό ήταν το βίντεο. Ελπίζω να έπεσα σε κάποια μέσα, σύμφωνα με αυτό το site που διάβασα. Astrology.gr νομίζω λέγεται το site, αν θέλετε να πάτε να το τσεκάρετε. Ευχαριστώ πολύ που με παρακολουθήσατε. Κάντε ένα like, ένα subscribe στο κανάλι μου. Αφήστε ένα σχόλιο για το ποια μέρα γεννηθήκατε και αν ισχύουν αυτά που διάβασα μόλις. Ελπίζω να περάσετε ωραία, νομίζω ότι ήταν σύντομο το βίντεο, δεν είμαι και σίγουρη, θα δείξει όταν κάνω την επεξεργασία πώς θα βγει. Πολλά φιλιά, bye! Νομίζω λέγεται το τσάι. Οπότε σκέφτεστε με τη λογική και δεν σκέφτεστε με την Αν έχετε γεννηθεί Δευτέρα, πάλι. Αν έχετε γεννηθεί... Οπότε αυτό σημαίνει ότι είστε πιο έσωσευτοι. Για να δείτε που... Βραβευμένη ότι έχει αυτή τη στιγμή είναι... Ρώτα μου ό,τι